Βρισκόμαστε στο έτος 375 μετά Χριστόν. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έχει χωριστεί σε δύο μέρη. Ο Βαλεντινιανός ο πρώτος, ο Μέγας, έχει το δυτικό μέρος, ενώ ο αδερφός του, Αυτοκράτορας ο Άλλης, έχει το ανατολικό μέρος. Όμως, ο Αυτοκράτορας ο Βαλεντινιανός ο πρώτος, πάνω σε μια κρίση θυμού, άρχισε να ουρλιάζει με κραυγές που τον οδήγησαν σε εγκεφαλικό επεισόδιο και στο θάνατο την ίδια μέρα. Έτσι στο δυτικό τμήμα τον διαδέχτηκαν ο Γρατιανός και ο Βαλεντινιανός ο δεύτερος. Εκείνη την περίοδο στο ανατολικό τμήμα είχαν εμφανιστεί οι Γότθοι, οι οποίοι είχαν αρχίσει να κάνουν επιδρομές λαιλατώντας πολλές πόλεις της Αυτοκρατορίας. Μάλιστα, στάλθηκε και ρωμαϊκό απόσπασμα στην Μαρκιανούπολη, το οποίο αντιμετώπισε τους Γότθους με ολέθρια αποτελέσματα, καθώς ολόκληρο το στράτευμα σφαγιάστηκε και οι Γότθοι κατάφεραν να φτάσουν μέχρι την Μαρκιανούπολη, την οποία όμως δεν κατάφεραν να καταλάβουν. Ύστερα οι Γότθοι συνέχισαν τις λαιλασίες τους στη Θράκη και στράφηκαν στην Αδριανούπολη. Εκεί υπηρετούσαν πολλοί Γότθοι στρατιώτες του Ρωμαϊκού στρατού. Οι Ρωμαίοι απόθυσαν τους επιδρομείς, αλλά στο στράτευμα του Φρυτιγέρνου προσχώρησαν και άλλοι Γότθοι και πολλοί Ρωμαίοι λιποτάκτες, προσφέροντας χρήσιμες πληροφορίες στον Φρυτιγέρνο. Το 378 ο Άλλης κινήθηκε από την Αντιόχεια που βρισκόταν στην Κωνσταντινούπολη, την πρωτεύουσα του Ανατολικού Ρωμαϊκού κράτους. Από εκεί κατευθύνθηκε στην Αδριανούπολη με 20.000 άνδρες, ενώ ο Γρατιανός διέσχε με τις δυνάμεις του τα εδάφη του Ιλλυρικού για να τον ενισχύσει. Στην Αδριανούπολη, ο Άλλης έκανε συμβούλιο με τους στρατηγούς του για το αν πρέπει να περιμένουν να επιτεθούν ή όχι. Έτσι οι στρατηγοί του αποφάσισαν να επιτεθούν, καθώς είδαν ότι οι Γότοι δεν ήταν πάρα πολλοί. Εκείνη τη στιγμή ο Φρυτιγέρνης ξαφνικά ζήτησε ανακοχή ακολουθώντας παρελκυστική τακτική, γιατί περίμενε ενισχύσεις. Έτσι επιφανειακά προσπάθησε να επιτύχει τη διευθέτηση των στρατιωτικών προβλημάτων με τους Ρωμαίους, καθώς θα περίμενε τις ενισχύσεις του. Τελικά στις 9 Αυγούστου οι Ρωμαίοι, διψασμένοι μετά από εξαντλητική πορεία κάτω από τον καλοκαιρινό ήλιο, είδαν το στρατόπεδο των Γότθων στον ποταμό Τούτζα. Μάλιστα, ο Φρυτιγέρνης, για να καθυστερήσει τις εχθροπραξίες, έστειλε αγγελιοφόρους με σκοπό την ειρήνη. Όμως η μάχη είχε ξεκινήσει. Οι Ρωμαίοι στην αρχή επιτέθηκαν κατά των Αλανών και των Οστρογότθων. Παράλληλα, ανάγκασαν το γοτθικό πεζικό να υποχωρήσει. Όμως, αυτή η επιτυχία τους δεν στάθηκε ικανή για να κερδίσουν τη μάχη, καθώς μετά από αρκετή ώρα εμφανίστηκαν οι ξεκούραστοι Αλανοί και Ούνιππις συμμάχοι των Βυθισιγόθων. Η πίεση που δέχτηκε το ρωμαϊκό επικό ήταν μεγάλη και υποχώρησε. Στη σύγχυση που ακολούθησε, οι Βυθισιγόθοι βρήκαν την ευκαιρία και επιτέθηκαν κατά των ξαφνιασμένων Ρωμαίων, ενώ τα άκρα των Ρωμαίων είχαν εγκαταλείψει το πεδίο της μάχης. Στο κεντρικό το πεζικό τους κρατούσε ακόμα, αλλά η κόπος ήταν εμφανής. Τελικώς οι Γότθοι περικύκλωσαν τους Ρωμαίους και τους κατέσφαξαν. Μάλιστα, κατά την υποχώρηση, ο ίδιος ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας ο Άλλης σκοτώθηκε. Οι απώλειες των Ρωμαίων στο τέλος της μάχης έφταναν τους 10 με 15.000 νεκρούς. Ο αίτητος ως τότε Ρωμαϊκός Αυτοκρατορικός στρατός είχε διαλυθεί. Οι Γότθοι πολιόρκησαν την Αδριανούπολη, όπου όμως οι Ρωμαίοι αμήνθηκαν στεναρά. Ο νέος πλέον αυτοκράτορας του Ανατολικού Ρωμαϊκού κράτους, Θεοδόσιος, μετά από αποτυχημένες προσπάθειες, κατάφερε να αντιμετωπίσει τους εισβολείς. Η μάχη στην Αδριανούπολη ανέδειξε την τροτότητα των Ρωμαϊκών λεγεώνων απέναντι στο οργανωμένο βαρβαρικό επικό και επιτάχυνε την παρακμή της Δυτικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe για να με ενισχύσετε.